Είμαστε στη Βιτίνα, σε ένα καταπληκτικό χωριό της κεντρικής Πελοποννήσου, μπροστά στην γεωργική σχολή, την παλιά γεωργική σχολή που είναι από το 1895. Είναι ένα υπέροχο χωριό και αξίζει να το επισκεφθείτε. Έχει ονειρεμένα τοπία, έχει το δρόμο της αγάπης, του έρωτα. Εδώ είναι πολύ σημαντικό γιατί κάνουν και διάφορες εκθέσεις στη σχολή και αυτές οι εκθέσεις είναι πολύ ενδιαφέροντες, είναι πολύ art. Και γι' αυτό εμείς ήρθαμε σε αυτό το μέρος, γιατί είμαστε και εμείς art. Είμαστε στο Art Menalon στη Βιτίνα. Είναι ένα ξενοδοχείο που ταιριάζει στο χώρο. Χειμώνα, καλοκαίρι μπορεί κανείς να το επισκέπτεται γιατί είναι κόσμημα. Έχει πολλά έργα τέχνης και μας φιλοξενεί για να φωτογραφίσουμε τη χειμωνιάτικη κολεξιό μας. Μάκης Τσέλιος, σας χαιρετώ.